Γεια σας φίλοι, σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς θα μάθει τουαλέτα το κουτάβι μας. Κακά τα ψέματα, το λέρωμα είναι η πρώτη δυσκολία που πρέπει να αντιμετωπίσουμε όταν παίρνουμε ένα σκυλάκι και η εκμάθηση της τουαλέτας ξεκινάει από την πρώτη μέρα του ερχομότου στο σπίτι. Για να το μάθουμε, λοιπόν, να μην λερώνει μέσα στο σπίτι, πρέπει να εκμεταλλευτούμε τη φύση του, η οποία λέει ότι δεν λερώνουμε εκεί που κοιμόμαστε. Τις στιγμές που πρέπει να πάει τουαλέτα είναι μετά τον ύπνο, το παιχνίδι και το φαγητό. Και το οδηγούμε στο σημείο που έχουμε ορίσει. Το κουτάβι χρειάζεται περίπου κάθε 3 ώρες. Βασικά λοιπόν θα πρέπει να ορίζουμε ως τουαλέτα κάποια βασική περιοχή εκτός σπιτιού. Τις ώρες βέβαια που δεν μπορούμε να το ελέγχουμε, καλό θα ήταν να το περιορίζουμε. Σε ένα μικρό χώρο στο σπίτι το οδηγούμε στην τουαλέτα του κάθε 3 ώρες και μετά φαγητό, παιχνίδι, ύπνο. Και το επιβραβεύουμε με ένα χάδι ή λιχουδιά. Μια ώρα πριν το ύπνο δεν του δίνουμε νερό. Όταν το αφήνουμε ελεύθερο στο σπίτι το επιβρέπουμε και αν δούμε ότι ετοιμάζεται το οδηγούμε στην τουαλέτα του. Έτσι σε διάστημα 2-3 εβδομαδών θα μάθει ότι ο χώρος λερώματος δεν είναι το σπίτι αλλά το μέρος που το οδηγούσαμε. Μερικές φορές κάνουμε το λάθος και το μαλώνουμε και μάλιστα κατόπιν εορτής. Και έτσι πολλές φορές το κουτάβι καταλήγει να κρατιέται κατά τη διάρκεια της βόλτας γιατί πήρε λάθος μηνύματα. Κατάλαβα δηλαδή ότι το μαλώνουμε επειδή τα κάνει γενικώς και όχι γιατί τα κάνει στο σπίτι. Γι' αυτό, αλλά μην το μαλώνει. Πολλοί βέβαια αναρωτιούνται γιατί ενώ είχε μάθει να λερώνει έξω, ξαφνικά άρχισε να τα κάνει μέσα στο σπίτι. Αυτό μπορεί να συμβεί γιατί θέλει να τραβήξει την προσοχή μας ή επειδή το αλλάξαμε το πρόγραμμά του. Βασικά, όμως θα πρέπει να ξέρουμε ότι το πόσο εύκολα ή δύσκολα θα μάθει να λερώνει στο σωστό μέρος έχει να κάνει με το πώς μεγάλος. Δυστυχώς, πολλά σκυλάκια περνούν τις πρώτες μέρες τους σε πολύ περιορισμένους χώρους, σε κουτιά ή κλουβιά και έτσι αναγκάζονται να λερώνουν στο ίδιο μέρος